Έχετε προσέξει το σκύλο σας να περπατά φυσιολογικά και κάποια στιγμή ξαφνικά να σηκώνει ένα από τα πίσω πόδια του πάνω, να συνεχίσει να περπατά στα τρία πόδια και μετά από 2-3 βήματα να ξαναβάζει το πόδι του στο έδαφος και να συνεχίζει να περπατάει κανονικά? Τότε πολύ πιθανώς το κατοικίδιό σας να πάσχει από εξάρτημα της επιγονατίδας. Το εξάρτημα της επιγονατίδας είναι από τις πιο συχνές ορθοπαιδικές παθήσεις στους μικρούς μουσκύλους όπως Chihuahua, Maltese, Πεκινουά, Pinscher και συνήθως παρατηρείται σε νεαρή ηλικία. Η πάθηση οφείλεται σε διάφορους γενετικούς παράγοντες που επηρεάζουν την άρθρωση του γόνατος κατά την ανάπτυξη του ζώου. Δεν οφείλεται στη διατροφή ή την άσκηση ή τον τρόπο ζωής του ζώου. Στα περισσότερα ζώα το πρόβλημα είναι αφωτερόπλευρο, δηλαδή επηρεάζει και τα δύο πίσω πόδια. Το χαρακτηριστικό χοροπηδητό που αναφέραμε μπορεί να εμφανίζεται κάπου καθημερινά ή να εμφανίζεται όλο και συχνότερα με την πάροδο του χρόνου. Όπως προείπα, το πρόβλημα μπορεί να εμφανίζεται όταν το ζώο περπατάει αλλά και όταν τρέχει. Κατά την κλινική εξέταση, αυτό που είναι εύκολα αντιληπτό ακόμη και από τους κηδεμόνες των ζώων όταν τους βάλουν να ψηλαφίσουν το γόνατο του ζώου που έχει πρόβλημα, είναι ότι κατά τις κινήσεις του γόνατος η επιγονατίδα φεύγει από τη θέση της και στη συνέχεια επανέρχεται στην κανονική της θέση. Δυστυχώς, με την πάροδο του χρόνου, η αστάθεια αυτή στην άρθρωση, η επιγονατίδα δηλαδή να μπαινοβγαίνει στη θέση της, επιδεινώνεται και προκαλεί πόνο και αλλοιώσεις οστεόφυτα στο γόνατο. Ο πόνος στην αρχή είναι ελαφρύς και ίδιος, αλλά αργότερα γίνεται πιο έντονος και το ζώο αρχίζει να δυσκολεύεται να περπατήσει, να πηδήξει, να ανέβει σκαλιά, κρεβάτια ή σε κάποιο ύψος. Σε περίπτωση που δημιουργηθεί οστεοαρθρίτιδα στο γόνατο, αυτή δεν μπορεί να ιαθεί, αλλά με την πάροδο του χρόνου θα επιδεινώνεται και θα προκαλεί περισσότερο πόνο και ταλαιπωρία στο ζώο. Άρα, σημαντικό είναι η θεραπευτική αντιμετώπιση του προβλήματος να γίνεται γρήγορα, πριν προλάβει να προκληθεί οστεοαρθρίτιδα και μόνιμες αλλοιώσεις στο γόνατο. Για την αντιμετώπιση του προβλήματος μπορεί να χορηγηθεί φαρμακευτική αγωγή από το στόμα για έλεγχο της φλεγμονής και του πόνου. Ωστόσο, αυτή θεραπεύει μόνο τα συμπτώματα και όχι την αιτία. Με την πάροδο του χρόνου θα ταλαιπωρεί όλο και περισσότερο το ζώο. Η οριστική αντιμετώπιση του εξαρτήματος της επιγονατίδας είναι η χειρουργική αντιμετώπιση. Η αποκατάσταση δηλαδή και σταθεροποίηση της άρθρωσης, για την οποία υπάρχουν πολλές διαφορετικές τεχνικές. Ο κτηνίατρός σας θα επιλέξει την κατάλληλη για κάθε ζώο ανάλογα με την ανατομία της άρθρωσης και την έκταση του προβλήματος.